Το κέντρο διαλογής ανακυκλώσιμων υλικών Καρδίτσας βρίσκεται στο δεύτερο χιλιόμετρο της Εθνικής Οδού Καρδίτσας Τρικάλων, σε ευθεία απόσταση 2.200 μέτρων περίπου από την πόλη της Καρδίτσας, η οποία έχει 32.000 κατοίκους, και 780 μέτρων από τον κοντινότερο οικισμό, την κοινότητα του Αρτεσιανού, με πληθυσμό 1.430 κατοίκους. Είναι ένα από τα 15 ΚΔΑΗ που λειτουργούν στη χώρα μας, τα οποία έχει κατασκευάσει η ελληνική εταιρεία αξιοποίησης ανακύκλωσης ΑΕ, που ιδρύθηκε από βιομηχανικές και εμπορικές επιχειρήσεις που είτε διαθέτουν συσκευασμένα προϊόντα στην ελληνική αγορά, είτε κατασκευάζουν διάφορες συσκευασίες, και ο σκοπός της είναι η σωστή διαχείριση των αποβλήτων συσκευασίας, σύμφωνα με την Ευρωπαϊκή Οδηγία 9462, όπως εναρμονίστηκε στο εθνικό μας δίκαιο με τον νόμο 2939 του 2001. Η μονάδα βρίσκεται σε ένα οικόπεδο 10 στρεμμάτων, ενώ το ίδιο το κτίριο καταλαμβάνει έκταση 2 στρεμμάτων και είναι το σημείο στο οποίο ανακυκλώσιμα υλικά συσκευασίας διαχωρίζονται κατά είδος και κατηγορία υλικού, δεματοποιούνται σε μορφή κύβου και οδηγούνται προς ανακύκλωση σε βιομηχανίες. Ο εξυπηρετούμενος από τη μονάδα πληθυσμός είναι οι 185.000 δημότες των νομών Καρδίτσας και Τρικάλων, 2 δήμων του νομού Λάρισσας και 1 του νομού Μαγνησίας, συνολικά δηλαδή 24 δήμων. Οι κάτοικοι των 24 εξυπηρετούμενων δήμων διαθέτουν τα απορρίμματά τους στους πράσινους κάδους, από όπου αυτά οδηγούνται για υγειονομική ταφή, ενώ τα ανακυκλώσιμα υλικά τους στους 2.991 μπλε κάδους του δικτύου συλλογής. Ο αριθμός αυτός των μπλε κάδων θεωρείται ήδη μικρός, δεδομένου ότι σήμερα οι πράσινοι κάδοι των εξυπηρετούμενων δήμων είναι μέχρι και κατά το 50% γεμάτοι με ανακυκλώσιμα υλικά, απόδειξη ότι οι πολίτες διαχωρίζουν ήδη πολύ περισσότερα ανακυκλώσιμα υλικά από αυτά που αναμενόταν. Η συλλογή των ανακυκλώσιμων υλικών από τους μπλε κάδους γίνεται με 6 απορριμματοφόρα της Ελληνικής Εταιρείας Αξιοποίησης Ανακύκλωσης, ενώ παράλληλα χρησιμοποιούνται και απορριμματοφόρα από τον κάθε εξυπηρετούμενο δήμο χωριστά. Με την είσοδό τους στη μονάδα, τα υλικά οδηγούνται στο περιστρεφόμενο τύμπανο, όπου πραγματοποιείται διαχωρισμός τους σε 3 κατηγορίες με βάση το μέγεθος. Τα μικρότερου μεγέθους υλικά είναι αυτά που απορρίπτονται γιατί δεν υπάρχει δυνατότητα χειρισμού τους και οδηγούνται σε υγειονομική ταφή. Οι άλλες 2 ομάδες υλικών οδηγούνται σε 2 παράλληλες γραμμές χειροδιαλογής με κυλιόμενες ταινίες μεταφοράς. Κατά το στάδιο της χειροδιαλογής, το προσωπικό της μονάδας κατηγοριοποιεί τα υλικά σε 3 είδη χαρτιού, 3 είδη πλαστικού, γυαλί και αλουμίνιο. Το ποσοστό των μη ανακυκλώσιμων υλικών που είτε λόγω της ποιότητάς του, είτε λόγω του πολύ μικρού τους μεγέθους δεν μπορούν να δεματοποιηθούν και να οδηγηθούν προς ανακύκλωση, είναι περίπου το 30% της συνολικής ποσότητας υλικών που οδηγούνται στο ΚΔΑΗ. Κατά το τελευταίο στάδιο της διαλογής γίνεται διαχωρισμός των σιδηρούχων μεταλλικών υλικών με χρήση ηλεκτρομαγνήτη.